Το δεύτερο κάμπ ράγκμπι με αμαξίδια για ανθρώπους με τετραπληγία διεξάγεται από χθες στο Ολυμπιακό Συγκρότημα Ελληνικού στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ. Τους αγώνες, οι οποίοι ολοκληρώνονται αύριο, διοργανώνει το μη κερδοσκοπικό σωματείο Άλλη Όψη μετά την επιτυχία του πρώτου κάμπ το περασμένο Σεπτέμβριο. Σήμερα και αύριο τους αγώνες και τις προπονήσεις μπορούν να παρακολουθήσουν οι μαθητές σχολείων. Είναι 24 παίκτες που με τη δύναμη της ψυχής τους και με το αμαξίδιό τους για σύμμαχο συμμετέχουν στο δεύτερο κάμπ ράγκμπι που διοργανώνει το μη κερδοσκοπικό σωματείο Άλλη Όψη. Επιτρέπονται οι επαφές μεταξύ των αμαξιδίων και αυτό είναι που το κάνει τόσο δυνατό και τόσο συναρπαστικό. Είναι από τα πιο δημοφιλείς παραολυμπιακά αθλήματα ομαδικά. Ένα άθλημα που όλοι που έχουν κάποια αναπηρία και ιδίως τετραπληγία θα το αγαπήσουν. Σκοπός είναι να έχουμε συμμετέχοντες με τετραπληγία, οι οποίοι θα δοκιμάσουν το άθλημα, θα το γνωρίσουν και σιγά σιγά να δημιουργηθούν κάποιες ομάδες. Οι 20 παίκτες είναι Έλληνες, ενώ οι υπόλοιποι 4 από Σουηδία και Γερμανία. Στο κάμπ συμμετέχει μια αξιολογήτρια από το Βέλγιο, αναγνωρισμένη από την Παγκόσμια Ομοσπονδία Ράγκμπι με αμαξίδιο, καθώς και 10 εθελοντές της Άλλης Όψης. It's a lot of fun to be here and see a lot of guys who wants to play rugby and learn rugby and wants to know more about sport. Σχεδιάζουμε να κάνουμε ακόμα ένα κάμπ τον Φλεβάρι και να πάμε στη Γερμανία που θα είναι το μεγαλύτερο τουρνουά για ράκμπι αμαξίδιο τον Απρίλιο. Σήμερα και αύριο οι μαθητές σχολείων μπορούν να παρακολουθήσουν τις προπονήσεις των παιχτών στο κλειστό γήπεδο μπάσκετ του Ολυμπιακού Συγκροτήματος στο Ελληνικό.